καλωσορίζουμε στην απόψινή βραδιά. Μια εκδήλωση που σηματοδοτεί την πρώτη επίσημη διοργάνωση του Δήμου μας και της Βυζαντινής Δημοτικής Χοροδίας με τη σημερινή της μορφή. Παρακαλώ τον Δήμαρχο Νέας Προποντίδας, τον κύριο Καρά, να χαιρετήσει την εκδήλωση. Ιδιαίτερη απόψε η βραδιά, ιδιαίτερα συγκινητική και απόψε τα έχουμε όλα. Μια συνδιοργάνωση του Δήμου Νέας Προποντίδας, της Ενορίας των Μουδανιών, της Δημοτικής Βυζαντινής Χοροδίας, της Χοροδίας της Παναγίας Κορυφηνής, του Πολιτιστικού Συλλόγου Φλέγρα της Νέας Ποτίδεας και ιδιαίτερη χαρά σεβασμιότατε που παρευρίσκεται απόψε εδώ μαζί μας. Είμαι σίγουρος για την επιτυχία της απόψινής εκδήλωσης, για το αποτέλεσμά της. Έτσι προκαταβολικά να συγχαρώ τους συντελεστές, να συγχαρώ τον Ραφαήλ, κάπου τον έχω δει, νάτος, ο οποίος είναι η ψυχή και ο διοργανωτής της απόψινής εκδήλωσης και βεβαίως όλους τους συμμετέχοντες. Όποτε υπάρχει συνέργεια, όποτε υπάρχει συνεργασία διαφόρων φορέων, πάντα το αποτέλεσμα είναι αυτό που βλέπουμε απόψε εδώ στο Δημοτικό Θέατρο Μουδανιών. Επίσης, να καλωσορίσω και την όμορφη ζωή, την άφησα επίτηδες στο τέλος. Είναι σύλλογός μας, σύλλογος του Δήμου Νέας Προποντίδας, για τα άτομα με ειδικές ανάγκες. Εκείνο που θέλω να ανακοινώσω, ότι πέρα ότι τα σχολεία ειδικής αγωγής προχωρούν στο Δήμο Νέας Προποντίδας και σύντομα θα εγκατασταθούν οι μαθητές μας, μελετούμε και σχεδιάζουμε στέγη υποστηριζόμενης διαβίωσης. Θα το αναλύσουμε άλλη φορά αυτό. Εύχομαι καλή Ανάσταση, καλό Πάσχα, χρόνια πολλά, υγεία σε όλο τον κόσμο. Κατά επιθυμία του Σεβασμιωτάτου θα χαιρετήσει την εκδήλωση στο τέλος και θα παρακαλούσα επίσης την πρόεδρο του Συλλόγου Όμορφη Ζωή, υπέρ του οποίου γίνεται και η σημερινή εκδήλωση, για έναν σύντομο επίσης χαιρετισμό. Καλησπέρα σας. Ευχαριστούμε για την πρόσκληση. Μας τιμά ιδιαίτερα. Δύο λόγια θα σας πω για το σύλλογό μας. Ιδρύθηκε το 2013 από 25 οικογένειες με παιδιά αμαία. Ονομάστηκε Όμορφη Ζωή γιατί εμείς οι γονείς θέλαμε να κάνουμε τη ζωή των παιδιών μας όμορφη και θέλαμε να διεκδικήσουμε τα δικαιώματά τους. Όλα αυτά τα χρόνια προσφέρουμε ένα πολύ δυναμικό έργο στο Δήμο μας, βοηθώντας, γιατί έχουμε και φιλανθρωπικό έργο, βοηθώντας οικογένειες που έχουν παιδιά αμαία, αλλά και άτομα με αναπηρία. Και κάθε χρόνο προσφέρουμε δώρα, Χριστούγεννα και Πάσχα, στα 150 παιδιά του Δήμου μας, σε όλες τις δομές αμαία του Δήμου μας. Δεν θα μακρηγορήσω άλλο. Θα σας πω καλό Πάσχα, καλή Ανάσταση ψυχής σε όλους και καλή ακρόαση. Σας ευχαριστώ. Για να μην διακόψουμε τη ροή της εκδήλωσης, ευχαριστούμε σε αυτό το σημείο από καρδιάς όλους τους χορηγούς που η προσφορά τους είναι πολύτιμη και χωρίς την προσφορά των οποίων θα ήταν ανέφικτο να πετύχουμε μια τέτοια διοργάνωση τόσο υψηλού επίπεδου που θα το διαπιστώσετε και εσείς στη συνέχεια. Να ευχαριστήσουμε όμως και όλες και όλους τους χοροδούς για την πολλή δουλειά που έκαναν για να φτάσουμε στη σημερινή ημέρα. Πολύ ώρες πρόβες, προσωπικός χρόνος αφιερωμένος με αγάπη και μεράκι σε αυτή την εκδήλωση. Ξέροντας πολύ καλά τα πόσα έχουν κάνει, νιώθω την ανάγκη και εγώ να ευχαριστήσω προσωπικά έναν τον καθέναν από αυτούς. Φυσικά και ένα τεράστιο μπράβο και ένα ευχαριστώ στον καθηγητή του Δημοτικού μας Οδείου, τον κύριο Ραφαήλ Ασδρέ, που συνεργαστήκαμε στενά αυτές τις ημέρες. Και διαπίστωσα την αγάπη του, το πάθος του για αυτό που κάνει και την απίστευτη τελειομανία που τον διακρίνει. Η αλήθεια είναι πως εμείς στο Δήμο που ασχολούμαστε με τον πολιτισμό δεν είμαστε πολλοί, υπερβάλλουμε όμως σε αυτόν για να προσφέρουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε, όπως είπε και ο Δήμαρχος, μέσα από συνεργασίες με όλους τους φορείς. Με θυσίες πολλές, αλλά και με την αμέριστη στήριξη του Δημάρχου και της Δημοτικής Αρχής, με πίστη στην καλή συνεργασία, προσπαθούμε να φέρουμε αυτό που σας είπα, το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα. Θα παρακαλέσω σε αυτό το σημείο τον Δήμαρχο Νέας Προποντίδας να έρθει κοντά μου, να δώσουμε τα αναμνηστικά συμμετοχής, για να μην διακόψουμε μετά την εκδήλωση. Παρακαλώ την εκπρόσωπο του Πολιτιστικού Συλλόγου Παναγία Κορυφηνή.
Παρακαλώ επίσης την πρόεδρο του Πολιτιστικού Συλλόγου Νέας Ποτίδας, η Φλέγρα. Παρακαλώ την κυρία Νέλη Δελή, αφηγήτρια ηθοποιός, σκηνοθέτη του Κρατικού Θεάτρου Βορειού Ελλάδος. Τον κύριο Κονταξή Γιώργο, τον κύριο επίσης Σουσούρα Χρήστο, μονοδό πρωτοψάλτη. Να έρθουν επίσης μαζί μας τα μέλη της Ορχήστρας Κοσμικής Ελληνικής Μουσικής του Πανεπιστημίου Μακεδονίας, Κουτσοκώστα Εβίνα στο Κανονάκι, Κωνσταβασίλης Γιώργος στη Λάφτα, Κουγκέτα Σταυρούλα Τσέλο, Χαρελαμπίδης Αρσένης Λύρα Πόντου, Μοσχίδης Σταύρος Άγγελος Λαούτο, Πλιούκας Παναγιώτης Σούτη, Πατρίκης Τέλειος Βιολί, Σακαρίδης Κωνσταντίνος Κλαρίνο. Ευχαριστούμε πολύ. Δήμαρχε, θα παραμείνετε για μισό λεπτό ακόμα. Είναι σημαντικό να αναγνωρίσουμε ότι το χοροδιακό αυτό σχήμα που θα έχουμε τη χαρά να απολαύσουμε απόψε φέρει τη δική του κληρονομιά και δεν είναι νεοσύστατο. Ιδρύθηκε με προτεργάτη και ακούραστο θεμελιωτή τον πρωτοψάλτη κύριο Γεώργιο Ζουγλή. Οι πολύτιμες προσπάθειες, η αφοσίωση και το όραμα του οποίου έθεσαν τις στέρεες βάσεις για τη σημερινή υπόσταση και εξέλιξη της χοροδίας. Η ευγνωμοσύνη της τοπικής κοινωνίας και όλων εμάς προς το πρόσωπό του για τη θεμελιώδη αυτή προσφορά είναι ειλικρινής και βαθιά. Σε αυτό το σημείο παρακαλώ τον κύριο Ζουγλή να έρθει κοντά μας και τον Δήμαρχο Νέας Προποτίδας να του απονείμει τη μυτική πλακέτα αναγνωρίζοντας την πολυετή προσφορά του και μάλιστα αφιλοκερδός στη Δημοτική Βυζαντινή Χοροδία. Όταν πρόκειται να δημιουργήσει κανείς κάτι, ό,τι και να κάνει, δεν είναι τίποτα μπρος στο μέγεθος του επιθυμητού. Εγώ δεν έκανα τίποτα, γιατί η επιθυμία μου να γίνεται εκδήλωση εδώ ξεκίνησε από τη σκέψη να μνημονεύω κάποιους από τους πρώτους μαθητάς μου εδώ στην τοπική κοινωνία και η μοναδική μου λοιπόν αξίωση ήταν να ζωντανέψει και να μεγιστοποιηθεί το φιλανθρωπικό αίσθημα της κοινωνίας των Μουδανιών. Ευχαριστώ από τα βάθη της καρδιάς μου όλους όσοι πίστεψαν σε αυτό και με ακολούθησαν και στην πορεία των 22 χρόνων που λειτουργήσε αυτό το σχήμα δεν ήταν και λίγοι. Ξεπέρασαν τα 75 άτομα που συμμετείχαν στο φιλανθρωπικό έργο. Δεν θέλω άλλο τίποτε να πω παρά να ευχηθώ υγεία, αγάπη και καλή Ανάσταση σε όλους. Πώς σε κυδεύσω, Θεέ μου. Ο τίτλος της απόψινής μουσικοαφηγηματικής μας παράστασης αντλεί την έμπνευσή του από το ομώνυμο δοξαστικό των αποστίχων της ακολουθίας της Αποκαθηλώσεως κατά τη Μεγάλη Παρασκευή που σύντομα θα ακούσουμε στους ναούς μας. Ο τίτλος αυτός συμπυκνώνει
ένα θεμελιώδες υπαρξιακό και θεολογικό ερώτημα, το οποίο διαπερνά την ανθρώπινη συνείδηση ενώπιον του μυστηρίου του πάθους. Πώς είναι δυνατόν ο πεπερασμένος άνθρωπος να αναλάβει την κοίδευση του θεανθρώπου? Αυτό ακριβώς το βαθύ ερώτημα και τις προεκτάσεις του στη συλλογική πίστη και στον πολιτισμό μας επιχειρεί να διερευνήσει και να αναδείξει η παρούσα εκδήλωση. Η προσέγγιση, αν και θεμελιωμένη στην εκκλησιαστική υμνολογία, επιδιώκει να υπερβεί τα αυστηρά πλαίσια της Θείας Λατρείας, αντλώντας υλικό τόσο από τον αψευδή θεολόγο, όσο και από τις πηγαίες βιωματικές εκφράσεις της λαϊκής ψυχής και παράδοσης σχετικά με το Θείο Δράμα. Το έργο αυτό, βαθιά εδραιωμένο στην υμνολογία και στους τρίνους της Μεγάλης Εβδομάδος, επιχειρεί μια σύνθετη προσέγγιση του Θείου Δράματος και της Σταύρωσης. Μέσα από μια καλλιτεχνική αναδρομή, που εκκινεί από την περίοδο της Αγίας και Μεγάλης Τεσσαρακοστής, η παράσταση αυτή συνδυάζει αρμονικά στοιχεία της βυζαντινής μουσικής με την κοσμική ελληνική μουσική, συνδυάζοντας και σύγχρονες καλλιτεχνικές εκφράσεις. Επί σκηνής, ένα πολυπληθές σύνολο άνω των 70 χοροδών θα αποδώσει τους κατανυκτικούς ύμνους. Τη μουσική αυτή εμπειρία πλαισιώνει η Ορχήστρα Κοσμικής Ελληνικής Μουσικής της ερευνητικής ομάδας Ευδρομούντες του Πανεπιστημίου Μακεδονίας, καθώς και το παραδοσιακό σύνολο των χοροδιών των πολιτιστικών συλλόγων Παναγία Κορυφηνή και Νέας Ποτίδεας Φλέγρα. Την πνευματική διάσταση του Θείου Λόγου και των ποιητικών κειμένων θα ενισχύσει η εφηγηματική δυνότητα της διακεκριμένης ηθοποιού κυρίας Νέλης Δελή, ενώ την εκδήλωση τιμούν με την ευγενική του συμμετοχή η κύριοι Γεώργιος Κονταξής και ο επί σειράς ετών αναγνωρισμένος πρωτοψάλτης κύριος Χρήστος Ουσούρας. Σε αυτό το πλαίσιο συγκεντρωνόμαστε σήμερα για να παρακολουθήσουμε μια εκδήλωση υψηλής πνευματικής και καλλιτεχνικής αξίας, στο επίκεντρο της οποίας βρίσκεται η Βυζαντινή Δημοτική Χοροδία του Δήμου Νέας Προποντίδας. Η απόψινή παρουσίαση, υπό την εμπνευσμένη διδασκαλία, επιμέλεια και καλλιτεχνική διεύθυνση πλέον του κυρίου Ραφαήλ Ασδρέ, αποτελεί ένα σημαντικό ορόσημο, σηματοδοτώντας ένα νέο φιλόδοξο κεφάλαιο στην πορεία της χοροδίας, με την πρώτη της επίσημη παραγωγή αυτού του μεγέθους καλλιτεχνικό χαρακτήρα. Η εκδήλωσή μας υπερβαίνει τα στενά καλλιτεχνικά πλαίσια, όπως είπαμε, καθώς είναι αφιερωμένη στην ευγενή στήριξη του Συλλόγου Γονέων Κηδεμόνων και φίλων ΑΜΕΑ του Δήμου Νέας Προποντίδας «Η Όμορφη Ζωή». Σας ευχόμαστε καλή ακρόαση και μια εμπνευσμένη πνευματική βραδιά. Τεσσαρακοστή. Το στάδιο της άσκησης των αρετών έχει ανοίξει. Όσοι θέλετε να αγωνιστείτε, μπέστε μέσα, αναλαμβάνοντας τον αγώνα τον καλό της νηστείας. Γιατί όσοι αθλούνται νόμιμα, δίκαια στεφανώνονται. Και αφού φορέσετε την πανοπλία του Σταυρού, αντιπαραταχθείτε στον εχθρό, έχοντας ως τείχος απαρασάλευτο την πίστη και ως θώρακα την προσευχή και ως περικεφαλαία την ελεημοσύνη. Αντί για κοφτερό μαχαίρι, να έχετε την νηστεία, η οποία αποκόπτει από την καρδιά κάθε κακία. Αυτός που κάνει αυτά παίρνει το αληθινό στεφάνι από τον Παμβασιλέα Χριστό την ημέρα της κρίσης.
Χριστέ, το φως του αληθινών, το φωτίζον και αγιάζον πάντα άνθρωπον ερχόμενον εις τον κόσμο. Σημειωθεί το εφημάς το φως του προσώπου σου, ή να εν αυτό ψώμεθα φως το απρόσιτο, και κατεύθυνον τα διαβήματα ημών προς εργασία των εντολών σου. Πρεσβείες της Παναχράντου σου Μητρός και πάντων σου των Αγίων. Oh
Κύριε και Δέσποτα της ζωής μου, μην επιτρέψεις να με κυριεύσει το πνεύμα της αργίας, της περιέργειας, της φιλαρχίας και της αργολογίας. Χάρισε εσύ σε μένα τον τυποτένιο δούλο σου πνεύμα σοφροσύνης, ταπεινοφροσύνης, υπομονής και αγάπης. Ναι, Κύριε και Βασιλιά μου, δώσ' μου το χάρισμα να βλέπω μόνο τις δικές μου αμαρτίες και τα λάθη και να μην κατακρίνω τον αδελφό μου. Για σένα, που είσαι άξιος κάθε τιμής και δοξολογίας στους ατελεύτητους αιώνες. Τη Αγία και Μεγάλη Εβδομάδα, της των 10 παρθένων παραβολής, της εκ του Ιερού Ευαγγελίου μίαν ποιούμεθα. Τρίτη μεγίστη παρθένους 10 φέρει, νίκην φερούσας αδεκάστου δεσπότου. Αλλά όν νυμφίε Χριστέ, μετά των φρονίμων ημάς συναριθμίσων παρθένων και τη εκλεκτή σου σύνταξον πίμνη και ελέησον ημάς. Αμήν. Δείτε, έρχεται ο νυμφίος κατά μεσής της νύχτας και καλότυχος ο δούλος που θα τον βρει ξύπνιο, αλλά ανάξιος εκείνος που θα πιαστεί στον ύπνο. Πρόσεχε λοιπόν, ψυχή μου, μην αφαιθείς στον ύπνο για να μην παραδοθείς στο θάνατο και κλειστείς έξω από τη βασιλεία. Αλλά σύνελθε και φώναξε, είσαι Άγιος, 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 Θεέ μας, μέσω της Θεοτόκου, ελέησέ μας.
Σωτήρα μου, βλέπω στολισμένο το σπίτι του γάμου, αλλά δεν έχω κατάλληλα ρούχα για να μπω μέσα. Κάνε λαμπερή τη στολή της ψυχής μου, εσύ που δίνεις το φως, και σώσε με. Και Μεγάλη Τετάρτη, της αλειψάσης των Κύριων μύρο πόρνες γυναικός, μνήαν ποιήστε οι θεότατοι πατέρες εθέσπισαν, ότι πρώτου σωτηρίου πάθους μικρόν τούτο γέγονε. Γυνή, την Οικοδήμου προήλαβες μην αλόην, αλλά ότο νοεί το μύρο Χριστής, Χριστέ ο Θεός, των επιρρήτων παθών ελευθέρωσον και λέησον ημάς, ως μόνος Άγιος και φιλάνθρωπος. Αμήν. Κύριε, η γυναίκα που έπεσε σε πολλές αμαρτίες, σαν ένιωσε τη θεότητά σου, γίνηκε μυροφόρα και σε άλυψε με μοίρα πριν τον ενταφιασμό σου. Και έλεγε οδυρώμενη, αλίμονο σε μένα, γιατί μέσα μου είναι νύχτα κατασκότεινη και δίχως φεγγάρι, η μανία της ασωτείας και ο έρωτας της αμαρτίας. Δέξου από μένα, Κύριε, τις πηγές των δακρύων.
μεταράζεις με τα σύννεφα το νερό της θάλασσας. Λύγησε τα αναστενάγματα της καρδιάς μου. Εσύ που έγειρες τον ουρανό και κατέβηκες στη γη. Θα καταφυλίσω τα άχραντα πόδια σου και θα τα σφουγγίσω πάλι με τα πλοκάμια της κεφαλής μου. Αυτά τα πόδια που σαν η Εύα κατά το δειλινό τα άκουσε να περπατάνε, από το φόβο της κρύφτηκε. Των αμαρτιών μου τα πλήθη και των κρυμάτων σου την άφησω. Ποιος μπορεί να τα εξιχνιάσει, ψυχοσώστη, σωτήρα μου. Μην καταφρονέσεις τη δούλη σου, εσύ που έχεις αμέτρητο έλεος. Oh
πρώην άσωτος γυνή, εξέφνη σόφρον όφθη, μίσησασα τα έργα της εσχράς αμαρτίας και ειδονάς του σώματος. Διενθυμουμένη την εσχήνη την πολλήν και κρίσιν της κολάσεως, την υποστώση πόρνη και άσωτη. Τη Αγία και Μεγάλη Παρασκευή, τα Άγια και σωτήρια και φρικτά πάθη του Κυρίου και Θεού και σωτήρος ημών Ιησού Χριστού επιτελούμε. Τους εμπτισμούς, τα ραπίσματα, τα κολαφίσματα, τα σύβρις, τους γέλωτας, την πορφυράν χλένην, τον κάλαμον, τον σπόγκον, το όξος, τους ύλους, τη λόγχη και προπάντων τον σταυρόν και το θάνατο. Τον νότον μου έδωκα εις μάστιγας, τας δέσια γόνας μου εις ραπίσματα, το δε πρόσωπό μου ούκ απέτρεψα από εσχήνης εμπτισμάτων. Και Κύριος βοηθός μου εγεννήθη. Πρέπει να μάθεις να προσεύχεσαι, γιατί κάποια στιγμή θα βρεθείς τον ελαιόνα της αγωνίας σου και τότε μόνο ο άγγελος θα μπορεί να σε ενισχύσει. Βλέπεις πόσοι χάνονται τριγύρω σου, δεν ξέρουν να προσεύχονται. Και προελθόν μικρόν έπεσαν επί πρόσωπον αυτού, προσευχόμενος και λέγον: «Πάτερ μου, ή δυνατόν εστί παρελθέτω απ' εμού το ποτήριον τούτο, πλην ούχος εγώ θέλω, αλλά ως Συ». Η γη
και οι άκανθα του ήλιου δάκρυσαν. Πόσο ο αόρατος καταδικάζεται, ο απαθής πώς πάσχει και πώς πεθαίνει ο αθάνατος. Ενταφιάζεται και δεν αγανακτεί. Και η μητέρα του δάκρυσε. Αγάπη μου, καρδούλα μου, μαζί σου να πεθάνω. Πώς πεθαίνει ο αθάνατος. Μου έβγαλαν τα ενδύματά μου και μου φόρεσαν κόκκινη χλαμίδα. Έβαλαν στο κεφάλι μου αγκάθινο στεφάνι και στο δεξί μου χέρι έβαλα καλάμι. Μπορούσα να του συντρίψω, όπως συντρίβεται ένα πύληνο δοχείο. Δεν το έκανα όμως, εφαρμόζοντας το σχέδιο της Θείας Οικονομίας και τη θεϊκή φιλευσπλαθηνία. Αγκάθινο, κεραμέως. Ο ενίδαση την γη κρεμάσας. Στέφανον εξαγκαθών περιτίθεται. Ο των αγγέλων βασιλεύς. Ο των αγγέλων βασιλεύς. Ψευδή πορφύραν περιτίθεται.
περιβάλλον τον ουρανό ενεφέλες. Περιβάλλον των ουρανών ενεφέλες. Ράπισμα κατεδέξατο. Ράπισμα κατεδέξατο. Ο εν Ιορδάνη ελευθερώσας τον Αδάμ. Ο εν Ιορδάνη ελευθερώσας τον Αδάμ. Ήλις προσιλώθη. Ήλις προσιλώθη. Ο νυμφίος της Εκκλησίας. Ο νυμφίος της Εκκλησίας. Λόγχε και τέθη ο Υιός της Παρθένου. Ο Υιός της Παρθένου. Προσκυνούμεν σου τα πάθη, Χριστέ. Προσκυνούμεν σου τα πάθη, Χριστέ. Προσκυνούμεν σου τα πάθη, Χριστέ. Δείξον ημίν και την ένδοξό σου Ανάσταση. Δείξον ημίν και την ένδοξον σου Ανάσταση. Καθώς τρυπούσαν τα καρφιά, τα τρυφερά σου χέρια, σε μένα χτυπούσαν στην καρδιά του άδυτα μαχαίρια. Σε κάθε ένα χτύπημα σπάραζε η ψυχή μου, παιδί μου, ουράνιο, γλυκύτατο παιδί μου. Κι όταν τελειώσαν τα καρφιά, στα ύψη σ' ανεβάσαν, καρδιά μου. Μαύρα σύννεφα τα μάτια μου σκεπάσαν. Τα σπλάχνα μου σπαράζονται, να κρέμεσαι στο ξύλο. Εσύ που πάνω απ' τα βουνά κρέμασες στον ήλιο. Τα δάχτυλά μου έσφιξαν μια χούφτα από το χώμα, εκείνο που ματώθηκε, το μαύρο εκείνο γιώμα. Κι όταν τελειώσαν τα καρφιά, στο ύψος ανεβάσαν, καρδιά μου, μαύρα σύννεφα τα μάτια μου σκεπάσαν. Αγάπη μου, καρδούλα μου, μαζί σου να πεθάνω. Αρχόντες, αφικράστε μου της δεσποίνας των θρήνων, πως κλαίει τον μονογέννη εις το σταυρόν εκείνο.
κόσμος κλαίει ουρανέ κι η γη σκοτεινιασμένη. Που πιάσαν τον Ιούλη μου και έμεινε ορφανεμένη κι ο κόσμος κλαίει ουρανέ κι η γη σκοτεινιασμένη. Σήμερα μαύρος ουρανός, σήμερα μαύρη μέρα. Σήμερα όλοι θλίβονται και τα βουνά λυπούνται. Σήμερα το έβαλαν βουλή οι άνομοι Εβραίοι. Για να σταυρώσουν το Χριστό, τον πάντων βασιλέα. Η Παναγιά η Δέσποινα καθόταν μοναχή της. Την προσευχή της έκανε για τον μωρογενή της. Σώνουν, κυρά μου, προσευχές. Σώνουν και οι μετάνιες. Το γιο σου τον επιάσανε και σαν φωνιά τον πάνε. Σαν κλέφτη τον δικάζουνε και στο χαλκιά τον πάνε. Και η Παναγιά σαν τ' άκουσε, πέφτει λιποθυμάει. Στα μια νερό της γίνουνε 3 καράτια μόσχο. Και αφού της ήρθε ο λογισμός, και αφού της ήρθε ο νους της, τυράει δεξιά, τυράει ζερβά, κανένα δεν γνωρίζει. Τυράει και δεξιότερα, βλέπει τον Αϊγιάννη. Αϊγιάννη μου, αφέντη μου και μαθητή του γιού μου, μην είδες το παιδάκι μου και εσύ το δάσκαλό σου. Παναγιά το σύμφωσε και το γλυκομιλούσε. Δεν μου μιλάς, παιδάκι μου.
Γελάς, παιδί μου. Τι να σου πω, μανούλα μου. Τι να σου μολοήσω. Ήτανε θέλημα Θεού. Πούληση του πατέρα. Μόνο το Μέγα Σάββατο κοντά στο μεσονύχτη, όταν λαλήσει ο πετειμνός, σημάνουν οι καμπάνες και ανάψουνε στις εκκλησιές ολόχρυσες λαμπάδες, τότε κι εσύ, μανούλα μου, να πας να με παντέσχεις. Βλέποντάς σε, Χριστέ, κρεμασμένο στο σταυρό, εσένα, το Θεό που έκτισε τα πάντα, σπάραζε εκείνη που χωρίς πολλά σε γέννησε. Ω Γιέ μου, που χάθηκε η ομορφιά σου, πώς να αντέξω βλέποντάς σε άδικα να σταυρώνεσαι. Βγάζω λοιπόν να αναστηθείς για να προφτάσω να δω κι εγώ την τριήμερη Ανάσταση σου.
ήλθε στον Πιλάτο και θερμά τον κετεύει, λέγοντας «Δώσ' μου τούτο το ξένο που από βρέφος σαν ξένος φιλοξενείται στον κόσμο. Δώσ' μου τούτο το ξένο να τον κρύψω σε τάφο, γιατί σαν ξένος δεν είχε που να γύρει το κεφάλι». Δώσ' μου τούτο το ξένο που οι συμπατριώτες του από μίσος τον θανατώνουν σαν ξένο. Δώσ' μου τούτο το ξένο, γιατί παραξενεύομαι καθώς βλέπω την ξενιτιά του θανάτου. ανακράζει. Ωιε και Θεέ μου, κι αν σπαράζω από τον πόνο, η καρδιά μου ξεσκίζεται, που νεκρός αντικρίζω, αναθαρεύω,
ατενίζοντας την Ανάστασή σου και σε δοξάζω. Με τα λόγια αυτά, παρακαλώντας τον Πιλάτο Ιωσήφ, το σώμα παίρνει του σωτήρα και αφού το τύλιξε με σάβανα και το άλυψε με μοίρα, έθαψε στον τάφο αυτόν που χαρίζει αιώνια ζωή και μέγα έλεος. Έπεσε μαύρη καταχνιά και σφύριζε ο αέρας και ο πόνος μόνος έμεινε στα στήθια μιας μητέρας. Άγγελοι σε θαύμασαν, μπροστά σου γονατίσαν, «Ω σάρκα από τη σάρκα μου, τα βλέφαρά μου κλείσαν». Σαν θάλασσα στα κύματα, εκεί η φωνή σου φτάνει κι όλοι μαζί σου έζησαν κι ας είχαν πια πεθάνει. Ανάμεσα στον θάνατο κρύβεις τη ζωή σου κι εγώ θα γίνω αθάνατος με την ανατολή σου. Στον ουρανό μ' ανέβασες κάτω στον Ιορδάνη και ο ήλιος σε στεφάνωσε μ' ολόχρυσο στεφάνι.
άτοχρος και εξαντλημένος από τη μάχη ο θάνατος, στάθηκε κοντά στον τάφο του Ιησού. Δέος, αστροφεγγιά και σιωπή. Και ο Θεάνθρωπος νεκρός. Και πίσω από τη σιωπή μια μελωδία από την μεγάλη και αιώνια άρπα. Και το μελώδημα έλεγε «Χριστός Ανέστη, η παιδεμένη χώρα της καρδιάς μου έγινε μεγαλύτερη από όλους τους ουρανούς, με χρώματα χρυσά, χρωμοθέτης ο αλάμφαστος». Αλλά τότε ακόμα υπήρχανε τριανταφυλιές με αληθινή αγάπη, εκείνη του Χριστού μας. την ορχήστρα του Πανεπιστημίου μου, τον καθηγητή μας, τον Γιώργο Πατρόνα.
Ένα θερμόσιμο μόνιμα και θερμένες ευχαριστίες. Θα παρακαλέσω σε αυτό το σημείο τον Σεβασμιότατο Μητροπολίτη Κασανδρίας, τον κύριο Νικόδημο, που μας τιμά με την παρουσία του, να μας πει 2 λόγια. Πανδεσία και μυσταγωγία ήταν το χαρακτηριστικό της απόψινής πνευματικής εκδηλώσεως. Και οφείλω μέσα από την καρδιά μου να συγχαρώ όλους τους συντελεστές αυτής της βραδινής εκδηλώσεως, η οποία εντάσσεται μέσα στο πνεύμα της Αγίας και Μεγάλης Τεσσαρακοστής, αλλά και της Μεγάλης Εβδομάδας, η οποία επίκειται. Συγχαίρω λοιπόν όλους τους συντελεστές και τους δίδω την πατρική μου ευαρέσκεια. Ιδιαίτερα στον χωράρχη κύριο Ραφαήλ, τους χοροδούς, τους μουσικούς μας, τους αφηγητές και γενικά όλους αυτούς οι οποίοι απόψε μας καθήλωσαν με το έργο τους. Αυτό σημαίνει, αδελφοί μου και παιδιά μου αγαπητά, τέχνη. Γιατί η τέχνη δεν είναι για την τέχνη, είναι για τον άνθρωπο. Γιατί η τέχνη πραγματική εξευγενίζει και καλλιεργεί τον άνθρωπο. Και ο άνθρωπος πρέπει να καλλιεργήσει τον εσωτερικό του κόσμο. Δεν αρκεί να γεμίζει τον εγκέφαλό του με γνώσεις. Δεν αρκεί μόνον αυτό. Είναι ανάγκη να καλλιεργεί και την ψυχή του. Αυτόν τον κόσμο της ψυχής που τον έχουμε αφήσει εν πολλοίς ακαλλιέργητον. Γι' αυτό, αδελφοί μου, είναι ανάγκη να κάνουμε μια ενδοσκόπηση και να κάνουμε ό,τι μπορούμε, να καλλιεργήσουμε τον πνευματικό, τον ψυχικό μας κόσμο. Και αυτό επέτυχε η απόψινή εκδήλωση. Να κάνει την ψυχή μας, την καρδιά μας, τον εσωτερικό μας κόσμο, να νιώσει το κάτι άλλο, που δεν μας το δίδει ο κόσμος μέσα στον οποίο ζούμε. Γιατί ο κόσμος έχει ξεφύγει από τον δρόμο του Θεού. Γιατί είμαστε πλασμένοι από τον Θεό για τον Θεό. Γι' αυτό, παιδιά μου και αδέρφια μου, είναι, παραλαμβάνω, ανάγκη να καλλιεργήσουμε την ψυχή μας. Θα τελειώσω με ένα γεγονός το οποίο έλαβε χώρα στην εποχή της Αναγεννήσεως. Ο μεγάλος καλλιτέχνης Μιχαήλ Άγγελος, με ένα αριθμό μαθητών του, περπατούσε σε ένα χωριό έξω από την Ρώμη και κάποια στιγμή βλέπει ένα ακατέργαστο όγκο μαρμάρου. Απευθυνόμενος λοιπόν στους μαθητές του, τους λέγει να μεταφέρουν αυτόν τον ακατέργαστο όγκο του μαρμάρου στο εργαστήριό του.
Οι μαθητές του εξεπλάγησαν. Τι να το κάνει αυτό το μάρμαρο? Και επειδή ο καλλιτέχνης, ο σπουδαίος αυτός καλλιτέχνης, αντελήφθη την απορία τους, γι' αυτό προσθέτει: είναι ανάγκη να ελευθερώσω έναν άγγελο, ο οποίος είναι δέσμιος μέσα σε αυτόν τον όγκο του μαρμάρου. Και πράγματι, μετά από παρέλευση κάποιου χρονικού διαστήματος, καλεί ο καλλιτέχνης τους μαθητές του για να δουν τον άγγελο τον οποίον είχε απελευθερώσει με τη σμήλη του και με την καλλιτεχνική του ιδιότητα. Βρέθηκαν οι πάντες μπροστά σε ένα άγγελο που ήταν έτοιμος, λες, να πετάξει. Αδελφοί μου, μέσα μας ο καθένας κλείνει έναν άγγελο, τον οποίον πρέπει να ελευθερώσουμε και πρέπει να καλέσουμε την χάριν του Αγίου Πνεύματος, τον ίδιο τον Κύριόν μας που έρχεται προς το εκούσιον πάθος και εν συνεχεία ανασταίνεται, να καλλιεργήσει την ψυχή μας, τον εσωτερικό μας κόσμο, για να γίνουμε πραγματικοί άνθρωποι. Γιατί άνθρωπος σημαίνει άνω φρόσκο, βλέπω ψηλά. Ο άνθρωπος είναι πλασμένος όχι να σέρνεται στη γη, αλλά να πετά στα ουράνια. Ελάτε λοιπόν, το έναυσμα μας έδωσαν απόψε τα παιδιά μας. Ας πετάξουμε κι εμείς ψηλά, για να συναντήσουμε εκείνον ο οποίος έρχεται να συναντήσει εμάς. Καλό Πάσχα, καλή Ανάσταση, κάθε καλό. Ο Χριστός και η Παναγιά να είναι μαζί μας. Και πάλι συγχαρητήρια, παιδιά. Παρακαλώ τον Δήμαρχο Νέας Προποντίδας για μία αποφώνηση να δώσουμε έτσι και κάποια λουλούδια στον κύριο Ραφαήλ για την πολύτιμη δουλειά του. Και θα καλέσω και έναν πολύ σημαντικό άνθρωπο στη ζωή του Ραφαήλ, που πρέπει να είναι σήμερα εδώ και να μοιραστεί την πρώτη του αυτή επίσημη παρουσία στο Δήμο μας. Ποια άλλη? Η μητέρα του. Πίσω από όλο αυτό που είδατε βεβαίως κρύβεται πάρα πολλή δουλειά, πάρα πολλές πρόβες και φυσικά πάντα η αποζημίωση είναι μία. Το δικό σας ζεστό χειροκρότημα και η δική σας παρουσία εδώ. Σας ευχαριστούμε από καρδιάς, πραγματικά μας δίνετε δύναμη να συνεχίσουμε στην κατεύθυνση αυτή που δεν είναι εύκολη, αλλά πραγματικά αποζημιώνεται και από αυτό που παρουσιάσαμε σήμερα εδώ και από τα δικά σας πρόσωπα που βλέπω ότι θα φύγουν ικανοποιημένα. Σας ευχαριστούμε πολύ. Καλό σας βράδυ.